Η αλήθεια είναι μας συνδέει η μαμά, κατά κάποιον τρόπο. Ναι. Είναι έντονη ανάμεσά μας η παρουσία της, αθέατη. Έχεις έτσι ρόλους που θα ήθελες να κάνεις που δεν έχεις κάνει ακόμα? Λατρεύω Λούση. I love Lucy. Μα με τη Σύνθια μιλάγαμε την προηγούμενη μέρα για σένα. Ναι, που ήρθα και σας είδα. Απίστευτο, ναι. Πολύ καλή ηθοποιός και καλό κορίτσι, η Ελευθερία Ρήγου. Κάποιος που σε βλέπει και σε φαντάζει λέει τατουάζ. Ναι, καλά. Με βλέπουν και φαντάζονται, είπαμε, είμαι μια παραδοσιακή μαμά και στο σπίτι αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι η μαμά μου. Είμαι πολυδιάστατη. Έχω ζυγό. Έχεις ζυγό οροσκόπο, γι' αυτό. Και ένα επαναστατικό μέσα μου. Έχω διάφορα. Ένα στις συμβάσεις. Το έχω. Μένεις σε ένα χώρο και έχεις, ας πούμε, αυτή την ενέργεια. Την ενέργεια. Ναι. Έχει κάτι η σκηνική σου παρουσία. Ευχαριστώ. Που είναι λίγο πιο διαφορετική. Στο θέατρο, στη σκηνή επάνω είσαι γυμνός. Είσαι γυμνός, η ψυχή σου, ο χαρακτήρας σου, τα πάντα. Δεν μπορείς να κρυφτείς με τίποτα στο θέατρο.